Θεία Κοινωνία, κυρίως την Αγία και Μεγάλη Σαρακοστή, δια των αυτονόητων λόγων ότι πολεμούμεθα σφοδρότερα. Εάν κανείς διανοηθεί ότι δεν πολεμείται τη Μεγάλη Σαρακοστή, δεν νηστεύει καν, ή νηστεύει ιουδαϊκά, ή νηστεύει φαρισαϊκά. Επομένως δεν πολεμείται από τον διάβολο. Ο πολεμούμενος φανερώνει ότι πραγματικά είναι δούλος του Χριστού, ότι νηστεύει διπλή νηστεία πνευματική και υλική, ότι μιμείται την παράδοση των παλαιών πατέρων, υπακούει στις εντολάς του Ευαγγελίου και του Χριστού μας, εφόσον η πρώτη εντολή του είναι η νηστεία και στην Κοινή Διαθήκη η πρώτη εντολή του είναι η μετάνοια. Η ισόβιος, η αδιάκοπος, η ανεφρογισμόν, μέχρι σε σκάτες να απομερίσει ημών μετάνοια. Έτσι λοιπόν η προηγιασμένη Θεία Λειτουργία ελάμβανε μία άλλου είδους μυσταγωγία με τα πολλών δακρύων συνοδευομένη. Υπήρξαν πατέρες και στον κόσμο ήκουσα από πολλούς λαϊκούς και κυρίως από γυναίκες ευσεβεστάτους και αγνωτάτους ψυχάς που έβλεπαν πραγματικά Αγίους και Αγγέλους σε κάθε προηγιασμένη Θεία Λειτουργία, εφόσον ο Χριστός είναι έτοιμος, θυσιασμένος πάνω στην Αγία Τράπεζα και δεν θα κατεβεί, όπως σας είπα, ο γνώχος αυτός για να γίνει η μετουσίαση και ο καθηγιασμός. Και εφόσον λοιπόν ο Χριστός είναι έτοιμος, με άφατον ταπείνωση και συγκαταβαίνει τόσο πολύ για να κοινωνήσει μέσα μας, θα λέγαμε πιο απλά και πιο τολμηρά, δεν αντέχει ο Χριστός να μείνει στη μέσα μας. Αυτή η άφατος αγάπη του, αυτή η άφατος και ανεκλάητος ταπείνωσή του, η πολύ μεγάλη ευσπλαχνία του που μας συγχωρεί μόλις πούμε το ήμαρτον και το ευλόγησον, αυτό το πράγμα έκανε τους πιστούς να αγαπούν περισσότερο τον Χριστό και την Εκκλησία και να είναι πραγματικά η Εκκλησία σε αυτά τα Θείας Λειτουργίας κάτι το εντελώς διαφορετικό. Πολλές φορές, και εσείς το γνωρίζετε, που βλέπουμε τους νέους οι οποίοι απέχουν και διάγουν αλλού και γίνονται τόσες προηγιασμένες Θείας Λειτουργίας, τόσοι χάρες, τόσο πολύ μεγαλιστήριο που μόνο οι άγγελοι μπορούν να εκφραστούν ή τελεσιουργείται σε μια προηγιασμένη λειτουργία και απέχουν. Επειδή πραγματικά ίσως από αγαθήν λογισμένη προαίρεση δεν γνωρίζουν. Επομένως η άγνοια και κυρίως η ημιμάθεια είναι πολύ μεγάλο όπλο του εχθρού. Πώς θα γίνει αυτός ο εμβολιασμός να μάθουν, όχι για να εκκλησιάζουν και να λειτουργούνται, αλλά για να μην απέχουν αυτής της χάριτος. Ξέρετε, δεν είναι μόνο οι παρόντες, είναι και οι οπόντες. Άλλο πράγμα είναι οι παρόντες, κοινωνούντες ή μη κοινωνούντες, αλλά οι οπόντες θα λογοδοτήσουν. Δεν γίνεται αυτή τη λειτουργία για 5, 10, 20%, αλλά για όλους τους πιστούς κάθε νωρίς. Με το ζόρι, με την δικτατορία, με την επιβολή, με την τρομοκρατία, όπως λέγουν άλλοι, δεν γίνονται αυτές οι ακολουθίες. Αλλά πρέπει κανείς να διακατέχεται από θείο φόβο, από θείο ζήλο, να είναι ακράτητος, να περιμένει πότε να έρθει η ευλογημένη ώρα και στιγμή για να παρασταθεί στην Θεία Λειτουργία. Είτε κοινωνήσει είτε δεν κοινωνήσει. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να επικοινωνήσει κανείς με τον Χριστό μας, έστω και αν δεν κοινωνήσει μυστηριακώς. Δεν συμφωνεί πως οι μη κοινωνούντες είναι όλοι πολυματικοί ή όλοι δύσκολοι. Αυτό είναι αδιανόητο. Είναι και βλασφημία. Αλλά πρέπει όλοι οι παρόντες να είναι γνώστες και έμπειροι ότι συμμετέχουν και συγκοινωνούν με την ανέκραστον χάρη του Χριστού μας, η οποία κατά έναν τρόπο άρρητο διαρρέει μέσα στα ψυχάς μας και σε όλα τα κύτταρα του σώματος μας. Μάλιστα στους πρώτους χρόνους η Θεία Λειτουργία των Πληγιασμένων είχε και ένα άλλο νόημα. Όπως ακούσαμε και από την τρίτη εβδομάδα και δεύτερη, προσθέτουμε και άλλες ευχές υπέρ των φωτιζομένων. Αυτοί οι φωτιζόμενοι, όπως γνωρίζουμε από τον Άγιο Κύριλλο, Πατριάρχη των Ιερουσαλήμων, ο οποίος αναλυτικότατα και πολύ θεολογικότατα τα γράφει και στα βιβλία του τα μυσταγωγικά, είδω ένας αριθμός των πιστών, μάλλον καλύτερα των κατηχουμένων, οι οποίοι σχεδόν ήταν έτοιμοι να γίνουν πιστοί και ονομάζονται φωτιζόμενοι. Είχαν κατηχηθεί τόσο πολύ καλά από τους πνευματικούς πατέρες, είχαν μελετήσει τα κείμενα, τα τότε γνωστά κείμενα, αλλά κυρίως είχαν εξασκηθεί μήνας πολλούς και κυρίως τη Μεγάλη Σαρακοστή, έτοιμοι να βαπτιστούν και βαπτίζονται όλοι μαζί το Άγιο και Μεγάλο Σάββατο. Μία μέρα πριν από την Κυριακή του Πάσχα. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν πανέτοιμοι για να φωτιστούν με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος στο Άγιο Βάπτισμα και να κοινωνήσουν για πρώτη φορά την Κυριακή του Πάσχα.
δι' αυτούς τους φωτιζομένους που ήταν ούκο λίγοι. Ήταν πίσω στον εξονάτρικα εκάθετο, με το κομποσίεντος θα λέγαμε ή την ωραία προσευχή που την είχαν ασταμάτητον και ήταν έτοιμοι και όριμοι όχι μόνο να βαπτιστούν, αλλά και να λάβουν τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, διότι είχαν φτάσει σε μέτρα φωτιστικά της νοεράς προσευχής. Ένας τρόπος του αγώνου, ένας τρόπος της νηστείας, της Μεγάλης Τεσσαρακοστής για αυτούς τους λεγόμενους φωτιζομένους κατοικουμένους, ήταν να ασκούνται συνεχώς στην ορά προσευχή, εις τον Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμε, ή εις άλλες λέξεις, ή ακόμη από τροπάρια και μικράς προτάσεις από το Άγιο Ψαλτήριο. Κατά αυτόν τον τρόπο ισκούνται εις την νηστεία του νόου, εις την νηστεία της διανοίας, δηλαδή εκλάδευον αγρίως και πολύ δυνατά όλους τους βλαπτικούς, όλους τους περιττούς, ακόμη και τους καλούς λογισμούς, ώστε να έχουν τόσους λίγους λογισμούς, ώστε ή δυνατόν να περιφέρονται οι διάνοιες αυτών γύρω από τον συσσαρκωμένο Χριστό μας, γύρω από την Παναγία μας, γύρω από τους Αγίους Αγγέλους, γύρω από τους Αγίους Ιεράρχες και Μάρτυρας, τους κάθε εποχής που είχαν οι άνθρωποι αυτοί. Και κυρίως όταν να έρθει η ευλογημένη ώρα και στιγμή να κοινωνήσουν οι πιστοί, οι δε φωτιζόμενοι είχαν αυτή την καλή ευλογημένη αγωνία και χαρά πότε να έρθει το Άγιο και Μέγα Σάββατο για να κοινωνήσουν. Και όχι μόνο να κοινωνήσουν τον Χριστό αφού βαπτιστούν, αλλά και να λάβουν μια ιδιαίτερα χάρη του Αγίου Πνεύματος που ελέγχεται νοερά προσευχή. Είναι θαυμαστό που εγγράφησαν βιβλία ότι στους πρώτους χρόνους και μετά την Αγία Πεντηκοστή δεν ελάμβαναν όλη τη χάρη της πολυγλωσσίας των διαλέκτων, αλλά λάμβαναν όλη τη χάρη της νοεράς προσευχής. Είναι αυτή η ξένη γλώσσα ή ξένες γλώσσες.